Τα παιδιά γελάνε και λένε δεν έχω αφήσει τοπίο. Αλλά η αλήθεια είναι καμπανιδάκι. Παιδιά, το φέρετε. Πίσω στο ταπίκον για άλλη μια φορά. Τα παιδιά μας που είναι? Βάζω φωτογραφίες. Φωτογράφος μίχα. Δηλαδή εγώ. Κατεβαίνουμε. Σίγουρα πλέον εδώ πέρα. Μπράβο, να είδαμε πάλι το πρωί. Όχι, είναι νοπά. Τι έγκλημα έκανες? Τι έγκλημα έκανες? Συγχωρείτε. Κατεβαίνουμε λοιπόν. Έχουμε πάρει τον δρόμο της επιστροφής. Τα παιδιά έχουν εξαφανιστεί. Εγώ απολαμβάνω και όπως είπα, αφινός εργάτης της τέχνης του κινηματογράφου και γενικότερα της τέχνης θα έλεγα. Λοιπόν, φωτογραφίες κατά αποδείξεως συνθήκες και έκανε πάρα πολύ κρύο. Το μοναστήρι είναι εκεί πάνω, δεν πάρουμε για δίκτυο. Είναι πολύ εντάξει, και ένα-δύο πραγματάκια και βλέπουμε τώρα εκεί πρέπει να πάω, κάνει κρύο. Ελπίζω να μην κρυώσω. Τι ωραία. Και κάπου εκεί το λεωφορείο. Εκδυτικό τοπίο. Υπέροχο, μοναδικό. Και λέω να συνεχίσω λίγο την πορεία, ελάτε και εσείς μαζί μου. Τρέχουμε τώρα, ελπίζω να μην χωρωθώ και ελπίζω να μην σαβουρώ. Γιάννη, θέλω πλήρη εξεργασία και πριν το έχω φτιάξει να το βάλεις όλα ωραία. Μόνο ένας άλλος συνάδελφος εδώ πέρα τραβάει και αυτό το βιντεάκι. Τι ωραία που είναι εδώ, Ωραία. Ωραία το τοπίο. Όμως διαδρομή. Πόσο καλώς το έχω. Ο Ντίνος γελάει. Ο Ντίνος γελάει εδώ πέρα, τον βλέπω εδώ, χαίρεται. Μη διάζει μπορώ να πω κατά διαστήματα. Φωτογραφία από απέναντι. Με βγάλα φωτογραφία από απέναντι. Μα είναι εκπληκτικό αυτό. Το τοπίο. Ήταν μια πολύ καλή ιδέα. Να. Βάλει απέναντι. Γεια. Βλέπεις.